Εξάσκηση στην καθημερινή ζωή. Σου, σου, σου. Μία άσκηση μέσα από τη σοφία του Qigong, του Yin Qigong, με τη Χρυσή Μπέρου. Βρείτε μερικές φορές χρόνο κατά τη διάρκεια της ημέρας σας για να κάνετε αυτή την εξάσκηση για 10 με 15 λεπτά. Αν είναι χρήσιμο, ρυθμίστε ένα ξυπνητήρι στο τηλέφωνο σας κατά τα διαλύματα της ημέρας σας. Πάρτε την καθιστή στάση. Κλείστε τα μάτια σας ή μαλακώστε το βλέμμα σας. Σύρετε τη συνείδησή σας πίσω στο παλάτι, στο Senchi Palace, το κέντρο του κεφαλιού. Παρατηρήστε ολόκληρο το σώμα σας μέσα από το στέμμα, αργά, μεθοδικά, μέχρι τα πόδια σας και πείτε επανειλημμένα τον ήχο σου, σου, σου. Καθώς το κάνετε, το εσωτερικό σας σώμα γίνεται ένας κενός χώρος, πιο λεπτός και ακόμη λεπτότερος. Παρατηρήστε αυτόν τον κενό χώρο από το κέντρο του κεφαλιού. Επεκτείνεται για να συγχωνευτεί με το Qi στο σύμπαν. Σταδιακά παρατηρήστε και επεκτείνετε αυτόν τον κενό χώρο από το κέντρο του λαιμού προς τα έξω. Συνεχίστε μέρος προς μέρος κάτω από το σώμα έως ότου ολόκληρο το σώμα αδειάσει και συγχωνευτεί με το Qi στο σύμπαν. Η συνείδηση συγχωνεύεται και εναρμονίζεται με ολόκληρο το Qi σώμα. Στη συνέχεια, όταν τελειώσετε, κρατήστε μια Qi μπάλα στα χέρια σας, στις παλάμες σας, μπροστά από τον ομφαλό. Σηκώστε αργά την Qi μπάλα μπροστά σας, πάνω από το κεφάλι. Γυρίστε τις παλάμες προς τα κάτω, προς το στέμμα του κεφαλιού. Στη συνέχεια χαμηλώστε αργά τις παλάμες, ρίχνοντας Qi στο κεφάλι, το λαιμό, το στήθος και την κοιλιά. Τοποθετήστε τις παλάμες στον ομφαλό. Ξεκουραστείτε για λίγο εκεί. Αναρωτηθείτε ποιος παρατηρεί